Αρνητικό ρεκόρ τα τελευταία 7 χρόνια καταγράφει ο τζίρος των χειμερινών εκτόσεων. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου, ο τζίρος των φετινών χειμερινών εκτόσεων, οι οποίες ολοκληρώθηκαν, διαμορφώθηκε σε περίπου 4,44 δισεκατομμύρια ευρώ, καταγράφοντας έτσι μείωση σε σύγκριση με τις χειμερινές εκτόσεις του 2014 κατά 17,3%, η οποία μεταφράζεται σε απώλειες 930 εκατομμυρίων ευρώ. Πρόκειται για τη χειρότερη επίδοση των τελευταίων 7 χρόνων, ενώ σε σύγκριση με το 2008 ο τζίρος των χειμερινών εκτόσεων έχει υποχωρήσει κατά 50% και πλέον, παρά το γεγονός μάλιστα ότι η διάρκειά τους από το 2014 είναι μεγαλύτερη λόγω των αλλαγών που επέφερε ο νόμος 4177 κάτως του 2013. Η εικόνα σε πανελλήνιο επίπεδο, σύμφωνα και με την μελέτη που έγινε από την ΕΣΕ, αλλά και σε τοπικό επίπεδο, είναι μια κατάσταση η οποία βρήκε τους καταστηματάρχες με μειωμένο τζίρο σε σχέση με την περσινή χρονιά σε ένα ποσοστό 5 με 10%. Βέβαια, σε πανελλήνιο επίπεδο, καθώς είδαμε σε δημοσιεύματα, είναι ακόμη μεγαλύτερο το ποσοστό της πτώσης. Αλλά εδώ ακόμα, επειδή η αγορά είναι πιο συγκεντρωμένη και νομίζω ότι είναι αρκετά οργανωμένη και η αγορά αλλά και τα καταστήματα και τα ποσοστά των εκτόσεων ήταν πάρα πολύ καλά, αρκετά μεγάλα μπορώ να πω, νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι τηρουμένων όλων των συγκυριών αλλά και των καταστάσεων που βιώσαμε, είτε ήταν με την προεδρολογία είτε ήταν με την προεκλογική περίοδο, που δεν ωφέλησαν και δεν φέρανε μια σταθερότητα στην αγορά. Η εικόνα δεν είναι και τόσο καλή. Η αγορά είναι, όπως όλα δείχνουν, αρκετά παγωμένη. Οι τζίροι θα έλεγα ότι είναι και αυτοί μειωμένοι. Εκεί που έδειχνε ότι το 2014 είχαμε πάει κάπως καλά, σταθεροποιητικά και λίγο επάνω θα έλεγα, τώρα το 2015 έχουν γυρίσει οι δείκτες προς τα κάτω, ξανά για μία ακόμα φορά. Δαλευτήκατε την περίοδο των χειμερινών εκτόσεων? Ναι. Πήρατε ό,τι χρειαζόσασταν? Ναι, τα πήρα όλα. Οι τιμές? Πολύ καλές. Πολύ καλές. Ικανοποιητικές λοιπόν. Ναι, ναι, πάρα πολύ καλές. Μπα, πολύ λίγα πράγματα γιατί είμαστε άνεργοι. Ναι. Πήρατε ό,τι χρειαζόσασταν? Βρήκα και πήρα, ναι. Καλές τιμές? Καλές, πολύ καλές. Δεχτήκατε την περίοδο των εκτόσεων? Όχι, παιδί μου. Όχι, γιατί δεν μπορούσα. Παραδοσιακά και μετά τις εκτόσεις, μέχρι να έρθει το τέλος της εποχής και μέχρι να έρθουν τα καινούργια εμπορεύματα, τα καταστήματα συνεχίζουν στις ίδιες τιμές, δηλαδή σε αυτές που είχαν τις εκτοσιακές. Ούτως ώστε, βέβαια, απαγορεύονται διπλές τιμές, απαγορεύονται τα ποσοστά εκτόσεων, απαγορεύεται η λέξη έκπτωση. Αλλά από εκεί και μετά, πάρα πολλά καταστήματα προβαίνουν σε προσφορές, είτε σε δεκαήμερα, αλλά σε προσφορές, τα οποία είναι μέσα στο νόμιμο πλαίσιο και έτσι προσπαθούν να πουλήσουν τα υπόλοιπα εμπορεύματα τα οποία έχουν απομείνει. Εντάξει, νέα εποχή, η άνοιξη, ο καιρός που φτιάχνει, δείχνει μια διάθεση και περιμένουμε, βάσει διάθεσης, γιατί η οικονομία είναι και διάθεση, οι καταναλωτές να ανταποκριθούν, αλλά το κλίμα βεβαιότητος που συνεχίζει να υπάρχει σε όλα τα επίπεδα δυστυχώς επηρεάζει πρώτα εμάς τους ίδιους και μετά και τον υπόλοιπο κόσμο.